Οι περισσότεροι άνθρωποι πιστεύουν ότι το ψωμί είναι υγιεινό, αλλά στην πραγματικότητα το ψωμί δεν είναι μια πολύ καλή διατροφική επιλογή. Ο λόγος είναι απλός. Το ψωμί έχει γλυκαιμικό δείκτη αντίστοιχο με αυτό που έχει η ζάχαρη. Ο γλυκαιμικός δείκτης είναι ένας τρόπος να μετράμε πόσο γρήγορα ανεβαίνει το ζάχαρο στο αίμα αφού καταναλώσουμε μια τροφή. Είναι πολύ σημαντικό οι τροφές που επιλέγουμε να μην ανεβάζουν το ζάχαρο απότομα στο αίμα και δυστυχώς το ψωμί ανεβάζει το ζάχαρο στο αίμα με τον ίδιο ρυθμό και την ίδια ταχύτητα που το κάνει και η ζάχαρη. Τόσο η ζάχαρη όσο και το ψωμί ευρείας κατανάλωσης έχουν γλυκαιμικό δείκτη 70. Αυτός θεωρείται υψηλός γλυκαιμικός δείκτης. Είναι λοιπόν σημαντικό να προσπαθούμε στη διατροφή μας να αποφεύγουμε το ψωμί ευρείας κατανάλωσης όσο περισσότερο είναι εφικτό. Όσοι όμως είναι αθεράπευτα ερωτευμένοι με το ψωμί και τους είναι αδύνατο να το σταματήσουν, μπορούν τουλάχιστον να δοκιμάσουν κάποια ψωμιά που έχουν χαμηλότερο γλυκαιμικό δείκτη και γενικά θεωρούνται πιο υγιεινά. Μια λίγο καλύτερη επιλογή είναι το ψωμί ολικής. Το ψωμί ολικής έχει γλυκαιμικό δείκτη 68, άρα είναι ελάχιστα καλύτερο από το λευκό ψωμί ευρείας κατανάλωσης. Παραμένει μια κακή επιλογή. Μια λίγο καλύτερη επιλογή είναι το ψωμί αποσύκαλη. Το ψωμί αποσύκαλη ευρείας κατανάλωσης έχει γλυκαιμικό δείκτη 65, δηλαδή λίγο καλύτερα από το γλυκαιμικό δείκτη του ψωμιού και της ζάχαρης. Σίγουρα είναι καλύτερη επιλογή, αλλά δεν είναι μια πολύ καλύτερη επιλογή. Άρα το ψωμί σικάλεως και το ψωμί ολικής δεν είναι ουσιαστικά καλύτερες επιλογές από το λευκό ψωμί ευρείας κατανάλωσης. Μια αρκετά καλύτερη επιλογή είναι το ψωμί σικάλεως, το οποίο είναι από 100% αλεύρι σίκαλης ολικής. Σε αυτή την περίπτωση ο γλυκαιμικός δείκτης κυμαίνεται στο 60, πράγμα που σημαίνει ότι είναι μια σίγουρα καλύτερη επιλογή. Υπάρχουν όμως και ακόμα καλύτερες επιλογές. Αν βρείτε ένα ψωμί που είναι 100% ολικής και έχει γίνει με προζύμι, ο γλυκαιμικός δείκτης είναι ακόμα πιο χαμηλός, περίπου στο 56 με 57. Υπάρχουν όμως και κάποια ψωμιά τα οποία εκτός από 100% αλεύρι ολικής σίκαλης με προζύμι έχουν μέσα στο μείγμα και κομμένα ή ολόκληρα κομμάτια σίκαλης. Σε αυτά τα ψωμιά ο γλυκαιμικός δείκτης είναι 50, πράγμα που σημαίνει ότι είναι τα πρώτα ψωμιά που συναντάμε τα οποία έχουν χαμηλό γλυκαιμικό δείκτη. Ο χαμηλός γλυκαιμικός δείκτης είναι κάτω από 50. Για μένα αυτό είναι το ψωμί που πρέπει να αναζητά κάποιος αν θέλει μια πολύ καλή επιλογή για ψωμί. Η καλύτερη όμως επιλογή είναι τα ψωμιά που είναι φτιαγμένα από φύτρο σιταριού. Θα ακούσετε πολλούς να τα αποκαλούν και ψωμί των εσέων, γιατί ο τρόπος παρασκευής τους περιγράφεται στη βίβλο. Ομολογώ δεν έχω μελετήσει το εδάφιο στο οποίο αναφέρεται η διαδικασία παρασκευής, αλλά δεν έχω λόγο να το αμφισβητώ. Στη συσκευασία το ψωμί φύτρου σιταριού που πουλιέται στο εξωτερικό αναφέρει και το εδάφιο. Όποιος ενδιαφέρεται μπορεί να κάνει τον κόπο να το βρει. Το ψωμί από φύτρο σιταριού έχει γλυκαιμικό δείκτη 45, που φυσικά θεωρείται χαμηλός. Όπως είπαμε, αν μια τροφή έχει γλυκαιμικό δείκτη κάτω από 50, τότε θεωρούμε ότι ο γλυκαιμικός της δείκτης είναι χαμηλός. Άρα το ψωμί από φύτρο σιταριού είναι μια πολύ καλύτερη επιλογή από το ψωμιά που είπαμε σήμερα. Ένα ακόμα εξαιρετικό θετικό στοιχείο που έχει το ψωμί από φύτρο σιταριού είναι ότι είναι πλούσιο σε σπερμιδίνη. Η σπερμιδίνη είναι μια ουσία που προστατεύει τον εγκέφαλο και είναι πιθανόν να έχει και αντιγυραντική δράση. Να επιδρά δηλαδή άμεσα στους μηχανισμούς της γύρανσης. Έχω σκοπό να ετοιμάσω στο μέλλον και ένα βίντεο ειδικά για τη σπερμιδίνη, γιατί είναι εξαιρετικά σημαντική. Όπως είδαμε, τα αρτοποιήματα ολικής είναι καλύτερα από τα αρτοποιήματα που δεν είναι ολικής. Υπάρχει τρόπος να καταλάβουμε αν ένα αρτοποίημα που θα βρούμε στο σούπερ μάρκετ είναι πραγματικά ολικής? Ναι. Στο βίντεο που εμφανίζεται αυτή τη στιγμή στα δεξιά μου θα δείτε πώς θα ξεχωρίζετε αν ένα αρτοποίημα είναι πραγματικά ολικής ή όχι. Θυμίζω ότι παντώντας το κομπί μου αρέσει και κοινοποιώντας το βίντεο με βοηθάτε πολύ. Σας ευχαριστώ.